γλυπτά της φύσης, γιατί είναι μέσα στο γεωπάρκο βέβαια όπως λέγαμε, γιατί βλέπετε σαν να τα έχει γλύψει, σαν να τα έχει φτιάξει κάποιος, έτσι. Ενώ έχουν γίνει όλα φυσικά με το νερό. Το νερό λοιπόν είναι η κύρια αιτία που δημιουργούνται αυτά τα γλυπτά. Πραγματικά, αν ρίξει κανείς μια ματιά, θα δει ότι σαν να έχει περάσει ένα χέρι και έχει τραβήξει το βράχο έτσι, αφήσει τα δάχτυλά του. Γι' αυτό τα πιο πολλά τα λένε δακτυλιογλυφές.